άλλαξε look. Καλησπέρα. Είμαι η Νόρα Νασιμπιάν. Θα σας πω ένα δικό μου τραγούδι. Μες στο κάστρο με την πόρτα τη βαριά όξο το χτυπούσα πειρατές. Με ξεγέλασες με δυο χρυσά φλουριά, όμως δεν τα δέχτηκα ποτέ. Δυο μαχαίρια σώστηκα να πολέμω και σαν άλλος φώναξα εκεγιά. Έκρυψα τον κόμπο που είχα στο λαιμό προς την πολεμίστρα του βόρεια. Βαγγέλη, είσαι άντρας. Είσαι άντρας, κάνε κάτι. Δεν μπορώ να κάνω τον άντρα εγώ πάντα στην Επιτροπή. Με τους δυο της μαύρους ποταμούς απόρατη εκκλησιά. Αυτό ήτανε τρίπλα. Γιατί δεν αφήνεται ένα καλλιτέχνη να ολοκληρώσει πρώτα? Δεν έβρεσε. Νομίζω ότι πρέπει ο κύριος Ψινάκης να μιλήσει πρώτος και να μας εξηγήσει γιατί τον συνεπήρε τόσο πολύ το ακρόαμα. Γιατί ήθελα να το ακούσω όλο. Μπορεί στην κορώνα να είχε μια έκπληξη που θα τα παίζες. Είναι δική σας σύνθεση. Αν είχε κορώνα. Στην αρχή μας εξέπληξε ευχάριστα, δηλαδή ήταν ένας ήχος μοντέρνος, η φωνή σας το αδίκησε ίσως. Δεν με ευχαρίστησε. Μπορώ να πω καθόλου. Γιατί είσαι σκληρός και δυσόπιτος? Έτσι είναι η ζωή, Ηλία μου. Έτσι είναι η showbiz. Πρέπει να την αντιμετωπίζεις και να ξέρεις ότι υπάρχουν λιοντάρια. Σταμάτα. Να σας πω, αν είσαστε λουλούδι, τι λουλούδι θα ήσασταν? Τριαντάφυλλο. Εντάξει, καλύφθηκα. Ευχαριστούμε πολύ. Να είστε καλά.